Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και πάλι. Εδώ είμαστε στο δεύτερο μισάωρο της εκπομπής μας. Παραδοσιακά κάθε Δευτέρα ξεκινάει τώρα το ιατρικό μας θέμα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον καταράκτη, αλλά και για την σύγχρονη προσέγγιση και αντιμετώπιση του. Κοντά μας είναι ο κύριος Μιχαήλ Χριστοδουλίδης, οφθαλμίατρος και συνεργάτης του Νοσοκομείου Υγεία. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστούμε πολύ και εμείς που είστε κοντά μας. Λοιπόν, κατά κάποιο τρόπο ήρθατε να μας βάλετε τα γυαλιά, να δούμε... Όχι ακριβώς. Να σας βγάλω τα γυαλιά. Να τα βγάλουμε τα γυαλιά, σωστά ναι. και αυτό. Να δούμε τι είναι ο καταράκτης, ποια είναι τα συμπτώματά του και πότε ο περισσότερος κόσμος έρχεται να σας χτυπήσει την πόρτα για αυτό το συγκεκριμένο πρόβλημα. Ο καταράκτης είναι η θόλωση του φακού του οφθαλμού. Συμβαίνει συνήθως σε ηλικίες μετά τα 60, χωρίς να αποκλείουμε για τους πιο νέους. Και τα πρώτα συμπτώματα είναι θόλωση της όρασης. Ενοχλείται κάποιος από τον έντονο ήλιο, από το φως, δεν μπορεί να διαβάσει κανονικά, βλέπει θολά, υπάρχει δυσκολία στην οδήγηση το βράδυ. Αυτά είναι τα συμπτώματα τα βασικά. Όπως τα περιγράφετε, είναι συμπτώματα που ένα άτομο μπορεί να τον δυσκολέψουν αρκετά στην καθημερινότητά του. Ναι. Όμως, σε αυτή την κομβική ηλικία των 60, πάρα πολλοί κάνουν υπομονή και ίσως να μην έρχονται αμέσως. Ισχύει αυτό? Αυτό ισχύει και υπάρχει μια παλαιά αντίληψη που έλεγε ότι χειρουργείς τον καταράκτη όταν οριμάσει. Αυτό δεν ισχύει και δεν ισχύει για τα τελευταία 20-30 χρόνια που ασχολούμαι εγώ, εν πάση περιπτώσει, με το χειρουργείο καταράκτη. Ο καταράκτης χειρουργείται όταν αρχίσει να ενοχλεί τον άνθρωπο που τον έχει. Έτσι. Οπότε, αφού καταρρύψαμε αυτόν τον μύθο, πείτε μας ακριβώς πότε πρέπει να χειρουργείτε. Εάν κάποιος οδηγεί το βράδυ και έχει πρόβλημα με τα φώτα ή δυσκολεύεται να διαβάσει, θα πρέπει να επισκεφτεί τον οφθαλμίατρό του και αν το πρόβλημα του είναι ο καταράκτης, μπορεί να χειρουργηθεί. Έχετε φέρει και κάποια στοιχεία και λόγω της μεγάλης σας εμπειρίας. Πόσες επεμβάσεις καταράκτη γίνονται σχεδόν κάθε χρόνο παγκοσμίως και να δούμε και λίγο και τι ακριβώς γίνεται στη χώρα μας. Παγκοσμίως γύρω στα 10 εκατομμύρια καταράκτες χειρουργούνται κάθε χρόνο. Τα 4 περίπου εκατομμύρια είναι στην Ευρώπη και στην Ελλάδα είναι πάνω από 100.000 κάθε χρόνο. Ετησίως. Ετησίως. Φυσικά τα δεδομένα αυτά αλλάζουν ανάλογα με τις ηλικίες που χειρουργούνται κλπ. Και σε αυτές τις 100.000 τι έχει αλλάξει στην προσέγγιση τους, τι καινούριο έχει φέρει η ιατρική, τι έχει προσθεθεί στη φαρέτρα σας? Ακούστε να δείτε, από τότε που χειρουργώ εγώ, εδώ και 30 χρόνια δηλαδή, έχουν αλλάξει τα μηχανήματα, η τεχνολογία. Οι τομές έχουν γίνει πολύ μικρές, η τομή έχει γίνει 2 χιλιοστά πλέον. Η προσέγγιση είναι διαφορετική. Χειρουργούμε πλέον και νεαρά άτομα που έχει αρχίσει ο καταράκτης τους, μπορεί να μην είναι έτοιμος για χειρουργείο ακόμη, αλλά θέλουν να απαλλαγούν από τα γυαλιά τους. Μπορεί να έχουν ψηλή μυοπία, μπορεί να έχουν υπερμετροπία, μπορεί να θέλουν να διορθώσουν την πρεσβυοπία τους ή ένα μέρος αυτής, εν πάση περιπτώσει. Οπότε η προσέγγιση είναι, ξέρετε, ανάλογα με το άτομο. Και άτομα νεαρότερης ηλικίας. Περίπου για τι ηλικίες μιλάμε? Καταράκτη μπορεί να έχουν όλες οι ηλικίες. Υπάρχουν οι συγγενείς καταράκτες που μπορεί να υπάρχουν στα παιδάκια. Υπάρχουν καταράκτες που βλέπουμε και χειρουργούμε σε νέους ανθρώπους 35, 40, 50 και οι οποίοι πολλές φορές μπορεί να οφείλονται σε λήψη φαρμάκων, λήψη κορτιζόνης, άλλες αιτίες, αλλά ο μύθος, ξέρεις, περίμενε να γίνω 70-80 να οριμάσει, δεν υπάρχει. Πιστεύετε ότι αυτή τη στιγμή μπορούμε να διορθώσουμε κάποια διαθλαστική ανομαλία ταυτόχρονα με της επέμβασης και αργότερα τι είδους φακοί χρησιμοποιούνται? Θεωρητικά μπορούμε να διορθώσουμε σχεδόν τα πάντα, αλλά όχι τα πάντα. Μπορούμε να διορθώσουμε μυοπία, υπερμετροπία, αστιγματισμό, πρεσβυοπία είναι μέρος αυτής, αλλά η απάντηση αυτή είναι πολύπλοκη, γιατί το κάθε μάτι, ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Πρέπει να εξετάσουμε την περίπτωση του κάθε οφθαλμού για να δούμε ποιος φακός ταιριάζει σε ποιον και γιατί πρέπει να μπει αυτός ο φακός, γιατί θα προσφέρει στο άτομο αυτός ο φακός, διότι είναι μερικοί που έχουν μειωμένες ανάγκες
σε πολύ μικρή λεπτομέρεια λόγω εργασίας και είναι άλλοι που πρέπει να βλέπουν αρκετά ή πάρα πολύ καλά επειδή δουλεύουν ή μπορεί να οδηγεί, μπορεί να είναι όλη μέρα σε κομπιούτερ, δεν θέλουν να φοράνε γυαλιά πολύ. Αυτό πρέπει να Οπότε να έχει να κάνει με την δραστηριότητα του κάθε ατόμου και κάθε περίπτωση και την εξετάζεται εξατομικευμένα και την προσωπικότητα. Ναι, ναι. Μας είπατε σε ποιες παθήσεις μπορούμε, εντός εισαγωγικών παθήσεις, να επέμβουμε. Δεν μας είπατε πού δεν μπορούμε να επέμβουμε. Εννοείται για το χειρουργείο καταράκτη. Είπατε όλες, σχεδόν όλες. Σχεδόν όλες μπορούμε να τις διορθώσουμε, όμως υπάρχουν μάτια που δεν επιδέχονται τον κατάλληλο φακό. Αυτό έχει να κάνει και με την δραστηριότητα του ατόμου, Αυτό όχι. Έχει να κάνει, εκτός από τη δραστηριότητα και με ορισμένες παθήσεις των οφθαλμών, π.χ. προβλήματα στην οχρά κοιλίδα, στον γερατοειδή, τραυματισμούς, άτομα που έχουν μειωμένη όραση. Εδώ πέρα δεν μπορείς να κάνεις και πολλά πράγματα ή να βάλεις ένα τέτοιο φακό. Θα μας περιγράψετε την διαδικασία. Να εξετάσουμε, όχι. Θεωρούσα ότι είμαι μικρή, αλλά από αυτά που μας λέτε νομίζω ότι όντως πρέπει να εξεταστούμε. Θα μας εξηγήσετε πώς ακριβώς γίνεται το χειρουργείο, πόσο διαρκεί. Η επέμβαση γίνεται με τοπική αναισθησία, με κολλήριο, με σταγόνες. Οπότε δεν γίνεται κάποια ένεση. Η διάρκεια είναι γύρω στα 15 λεπτά. Η τομή είναι 2 χιλιοστά, που σημαίνει ότι επουλώνεται πάρα πολύ γρήγορα. Δεν υπάρχει αιμορραγία και γίνεται αντικατάσταση του θολού φακού με τον καινούριο φακό που έχουμε επιλέξει για να βάλουμε στο μάτι. Μετά την επέμβαση ο ασθενής θα μείνει στο νοσοκομείο για 20 λεπτά και με ανοιχτό μάτι θα φύγει περπατητός με τα πόδια, θα πάει σπίτι του και θα αρχίσει να βλέπει μέσα σε μερικές ώρες. Να ρωτήσω αν μπορεί αμέσως να επιστρέψει και στην εργασία του ή θα μου πείτε ότι είναι ανάλογα την εργασία. Ανάλογα την εργασία είναι. Συνήθως την πρώτη εβδομάδα πρέπει να αποφεύγει κάποιος μολυσμένο περιβάλλον ή κάπου που έχει πολύ καπνό, χώματα και αυτοί που κάνουν εργασία γραφείου εντός 24 ώρων μπορούν να πάνε στο γραφείο και να βλέπουν. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτή τη στιγμή που μας βλέπει κάποιος, ποιο πιστεύετε ότι είναι το μήνυμα που πρέπει να του αποτυπωθεί και από την συνομιλία μας? Σε άλλες παθήσεις λέμε συνήθως η πρόωρη διάγνωση ή η πρόληψη. Εδώ? Πρόληψη για τον καταράκτη δεν υπάρχει. Όλοι θα κάνουμε καταράκτη. Όλοι. Το θέμα είναι ότι είναι μερικοί που δεν θέλουν να χειρουργηθούν για χιλόγους. Φοβάμαι, ας το γιατρέ να οριμάσει, μα ακόμη βλέπω καλά. Αυτά δεν ισχύουν πλέον. Όταν ενοχλεί κάποιον στην καθημερινότητα, πρέπει να το χειρουργεί. Παρόλο που γίνονται τόσα χειρουργία καθημερινά, με νέες μεθόδους, με εντελώς διαφορετική και σύγχρονη προσέγγιση, υπάρχουν ασθενείς που ακόμη φοβούνται? Υπάρχουν. Δυστυχώς ναι. Και το τραγικό της υποθέσεως είναι ότι αυτοί οι ασθενείς δεν θα χειρουργηθούν σήμερα, θα έρθουν σε 5 χρόνια, όταν ο καταρράκτης θα είναι πλέον πολύ ώριμος και πολύ δύσκολος για να χειρουργηθεί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν θα θέλαμε να είναι έτσι τα πράγματα. Είπατε ότι οι καταράκτη αργά ή γρήγορα αποκτούν όλοι. Είναι όμως και κληρονομικό? Κληρονομικότητα δεν υπάρχει στον καταράκτη. Όλοι θα κάνουν καταράκτη. Και πότε πιστεύετε εσείς ότι είναι η ιδανική περίοδος για ένα άτομο που μέχρι πρότινος δεν έχει εμφανίσει να γίνουν οι εξετάσεις, αν υποθέσουμε ότι δεν έχει αυτά τα συμπτώματα, τα έντονα που έχετε περιγράψει? Ακούστε, κανονικά όλοι οι άνθρωποι πρέπει να εξετάζονται ανά 2 χρόνια από οφθαλμίατρο. Τώρα αν είναι κάποιος πάνω από 55-60 και έχει προβλήματα όρασης, θα πάει να εξεταστεί. Δεν λέμε ότι θα έχει καταράκτη, μπορεί να έχει κάτι άλλο. Θα γίνει η διάγνωση και αναλόγως θα πράξουμε ή θα πράξει ο ενδιαφερόμενος. Αντιληφθήκαμε ότι προφανώς κάθε ασθενής εξετάζεται διαφορετικά και με βάση τα δικά του χαρακτηριστικά, την καθημερινότητά του, την εργασία του, την προσωπικότητά του, όπως είπατε εσείς. Αλλά πότε πιστεύετε ότι πρέπει, από τη στιγμή που έχει διαγνωστεί, πότε πιστεύετε ότι μπορεί να επέμβει αμέσως, μπορεί να γίνει το χειρουργείο, πρέπει να περάσει ένα μικρό χρονικό διάστημα? Αμέσως. Μπορεί να επέμβει και αμέσως. Σε 3 μέρες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες αυτές τις πληροφορίες. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν ο κύριος Μιχαήλ Χριστοδουλίδης, οφθαλμίατρος και συνεργάτης του Υγεία.